Είσαι και λίγο περίπτωση, Τελικά θα μου το δώσεις στο βραχιόλι. Θα σου το πληρώσω. Αυτό εδώ ψάχνεις? Τι κάνεις? Σου είπα να το ψάξεις λίγο, αλλά δεν μ' άκουσες. Δώσ' το. Όχι. Σου είπα δώσ' το. Έλα να το πάρεις. Πονάω πάρα πολύ, δεν μπορώ να το κουνήσω. Μην με αφήνεις έτσι, σε παρακαλώ. Αλήθεια πονάω πολύ. Πόσα μαθήματα δίνεις αυτή την εξεταστική? 6. 6. Δύσκολα. Εύκολα. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Διαβάζω. Από το πρωί ως το βράδυ. Θα τα πάω καλά. Έτσι λέω. Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει, κορίτσι μου. Να τα πας καλά πρέπει. Να περάσεις και τις άλλες εξετάσεις. Να γίνεις δικηγόρος. Να ησυχάσουμε κι εμείς, να ησυχάσεις κι εσύ, να βρεις το δρόμο σου. Ταλαιπωρήθηκες πολύ, κορίτσι μου. Πολύ. Από μικρή στα δάσα. Γάμοι, χωρισμοί. Εμείς ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε, το κάναμε. Κρίμα όμως. Ποιο πράγμα? Όλα τα πουλάμε. Δεν έχει μείνει και τίποτα. Την άλλη εβδομάδα λέω να κατέβω στην Αλεξανδρόπολη. Μίλησα με ένα φίλο του Παπαδόπουλου, είπε ότι θα αγοράσει. Έτσι είπε. 12 στρέμματα. Τα τελευταία. Τι μπορούν να πιάσουν 12 στρέμματα? Πόσο? Θα δούμε. Κοίταξε εσύ. Να περάσεις εξετάσεις. Να γίνεις δικηγόρος, να σε καμαρώσουν. Αυτό δεν ήθελες πάντα? Ναι. Γι' αυτό παλεύω. Για σένα. Να κάνεις αυτό που θέλεις. Να είσαι ευτυχισμένη. Να κάνεις αυτό που σ' αρέσει, κορίτσι μου. Τι ώρα είναι? 4 και 10. Πρέπει να φύγω. Πού θα πας? Στη σχολή έχω μάθημα. Θα γυρίσω νωρίς το βραδάκι. Καλά? Εντάξει, εσύ ξέρεις. Δημητρά. Ναι, μπαμπά. Καλό μάθημα, κορίτσι μου.
Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Έχω ραντεβού με τον κύριο Ανδρικόπουλο. Ανδρικόπουλος. Για τη δουλειά είστε? Ναι, για τη δουλειά. Θα καθίσετε λίγο, σας παρακαλώ. Έχει ένα ραντεβού, μόλις τελειώσει, θα τον ειδοποιήσω και θα περάσετε. Εντάξει, ευχαριστώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Κοιμήθηκε αλλού. Ορίστε. Δεν κατάλαβα. Στο είπα ότι δεν είναι δίπλα. Και καθόμουν εγώ και τον περίμενα να πάμε και μαζί στη δουλειά. Άκου να δεις. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείται. Ο φίλος, ο λεγάμενος, κοντεύει 11.30 ώρα και ακόμα να έρθει στη δουλειά. Άμα το μάθει το αφεντικό θα με σκίσει. Αλλά δεν φταίει κανείς άλλος, εγώ φταίω, εγώ. Ποιος ξέρει που πήγε και κοιμήθηκε. Θέλετε να μου εξηγήσετε τι συμβαίνει? Κοπέλα μου γλυκιά, τον πήρα τηλέφωνο και αντί να το σηκώσει ο ίδιος, το σηκώνει μια κοπέλα και μου λέει με ένα ύφος σαν δεν ξέρω κι εγώ τι. Ο Στέφανος είναι στο μπάνιο. Θες να του πω εγώ κάτι? Αν θέλετε να με πάρετε αργότερα ένα τηλέφωνο, γιατί αυτή τη στιγμή είμαι απασχολημένη. Κατάλαβες, κοπέλα μου, πήγε και κοιμήθηκε αλλού. Λες να πήγε σε αυτή την πρώην. Μόλις έρθει θα το σκίσω. Είναι αχάριστος, είναι αχάριστος, είναι αχάριστος. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Ελπίζω κάποια στιγμή να τα ξαναπούμε. Τι λες, κοπέλα μου, πού είσαι, τι κάνεις? Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, είμαι απασχολημένη. Θα σας πάρω εγώ τηλέφωνο. Γεια σας. Και φιλάκια. Σακί, κάμω την κάβα. Ο κάβουρας μας έλειπε τώρα. Φύγε, μη σ' αρχίσω και εσένα, Προβλήματα. Συγγνώμη. Λέω, έχεις προβλήματα. Όλοι έχουμε προβλήματα. Είσαι πολύ ωραία κοπέλα. Ευχαριστώ. Όχι, πραγματικά είσαι πάρα πολύ ωραία κοπέλα. Σου αξίζει το καλύτερο. Καλά, ευχαριστώ. Συμβαίνει κάτι, θέλετε να μου πείτε κάτι? Δεν φαίνεται τι θέλω. Φαίνεται, αλλά αν θέλετε τη γνώμη μου... Δεν με ενδιαφέρει η γνώμη σου. Πες μου ότι θα με καλύψεις. Δεν κατάλαβα. Ότι θα με καλύψεις, παιδί μου, δεν ξέρω τι έγινε. Ναι, για ποιο πράγμα, δεν καταλαβαίνω τι θες να πεις. Από τον υπεύθυνο θα του πεις ότι άργησα. Τι θα το πεις? Να σου πω κάτι. Έχω κι εγώ κάποια ευθύνη εδώ μέσα, εντάξει. Δηλαδή, αν ο άλλος έκανε τούτη την ώρα που έλειπες εσύ, τι θα του έλεγα. Πήγε ο άλλος και ξενοπηδήχτηκε χθες το βράδυ και άργησε σήμερα να έρθει στο μαγαζί και. Εντάξει, σου. Καταρχήν, ποιος είπε ότι ξενοκοιμήθηκα? Και να ξενοκοιμήθηκες δεν με ενδιαφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει να είμαι σωστός στη δουλειά μου, το καταλαβαίνεις. Εντάξει, ναι, οκ. Ναι. Έχεις δίκιο, δεν ξέρω τι έγινε. Δεν ξαναγίνει. Θα μου πεις το όνομά της τουλάχιστον. Γιάννης, Εκεί που κοιμήθηκες. σε ένα φίλο έμεινα. Πήρα τηλέφωνο. Και? Το σήκωσε μια κοπέλα και μου είπε αν θέλω να αφήσω κάποιο μήνυμα ή κάτι τέτοιο, δεν κατάλαβα. Στη Μαρία έμεινα. Την πρώην. Ναι, δεν ήταν καλά, με πήρε τηλέφωνο χθες το βράδυ. Εντάξει, αν δεν είσαι σε θέση, μην μου πεις. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Δεν ήταν καθόλου καλά. Κοιμηθήκατε μαζί. Ναι. Εσύ είσαι ο... Εγώ. Πάντα τσεκάρω τους ανθρώπους που θέλουν να δουλέψουν για μένα. Πόσο χρονών είσαι? 26, 27. Αναρωτιέσαι πώς βρέθηκα εδώ, διευθυντής. Σου φαίνεται λίγο παράξενο, Ο μπαμπάς, ο θείος σου, κανένας παππούς σου? Ο μπαμπάς. Αυτός τα έκανε όλα. Αυτός με έβαλε εδώ. Αυτός έφτιαξε το σταθμό, αυτός τον έκανε πρώτος σε ακροματικότητα στη Θεσσαλονίκη. Αυτός.
Εγώ με έκανα εξάμηνο μες στα πράγματα. Γιατί βλέπεις αυτός δεν μπορεί να είναι πάντα εδώ, δεν μπορεί να κάνει τα πάντα. Γι' αυτό έβαλε εμένα. Μάλιστα. Και? Εσύ θα μου πεις. Τι να σου πω εγώ. Αν θες να δουλέψεις εσύ, για μένα. Εγώ θέλω δουλειά. Αλλά... καλύτερα να πηγαίνω. Πάντως εμένα μου κάνεις. Άκου με να μου κάνεις. Τι του κάνω δηλαδή ακριβώς, για να καταλάβω. Και μετά τι έγινε? Τι θες να γίνει. Σηκώθηκα και έφυγα. Αφού θα την έδινε τη δουλειά, πού κολλάς? Αυτός δεν ήθελε να μου δώσει δουλειά, Σάκη. Άλλο πράγμα ήθελε. Τέλος πάντων. Θεέ μου, πού πας και τα δίνεις στα φώτα σου? Δηλαδή, στείλε μια τζουράκι εδώ πέρα. Κοπέλα μου, θα τον έπεσες λίγο το μικρό και μετά θα τα έχεις όλα δικά σου. Αλλά πού να σου κόψει? Δεν μπορώ. Δεν μπορώ εγώ να κάνω τέτοια πράγματα. Εγώ θέλω μια κανονική δουλειά. Να βγάζω λεφτά μόνη μου. Πάει και αυτή η δουλειά. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Πάντως χρειάζομαι επειγόντως χρήματα. Σε παρακαλώ, 15.000 χρόνια τώρα να έρθεις να δουλέψεις γκαρσόνα στο μαγαζί. Γιατί δεν έρχεσαι? Ρε Σάκη, την τελευταία φορά που δούλευα σε καφέ. Τέλος πάντων, ξέρεις τι έγινε. Ναι, να σου πω κάτι. Εσύ φταίς. Καταρχήν δεν χρειάζεται φιλοσοφία να κρατήσεις ένα δίσκο. Λίγο την μπαλαρίνα να έχεις μέσα σου βγαίνει μια χαρά. Αν και πιο πολύ για τα λικέρες μου μοιάζεις. Πρόσεχε, Τι έγινε, ψωνίσαμε? Αυτά που μου είπες για το μαγαζί. Α. Λεμόνια και αυτά που λείπουν από τον μπαρ. Κάτσε μαζί μας. Πού εδώ? Ναι, έτσι κάνουμε εμείς. Μαζευόμαστε έξω στο διάδρομο, καθόμαστε κάτω και κλαίμε τη μοίρα μας. Γιατί? Έλα και θα καταλάβεις. Ευχαριστώ. Νιώθω καλύτερα τώρα. Τι θες, τσιγαρό? Πάρε από μένα. Θα μου το πληρώσεις? Το βραχιόλι. Ναι. Είναι πολλά. Έλα, δεν πειράζει. Σε ζάλισα σήμερα. Τα δικαιούσε. Επίτηδες το έκανα. Ποιο πράγμα? Για το βραχιόλι, ρε παιδί μου. Στο πήρα για να δω πώς θα αντιδράσεις. Γιατί? Σε έχω δει ξανά εδώ γύρω. Σε είδα και μια μέρα που έτρεχες και σε κυνηγούσαν.